Συνηθίζω να είμαι αυθεντικός. Έρχομαι λοιπόν από αγάπη στο πρόσωπό του, αλλά και από αγάπη σε όλους εσάς. Γιατί βλέπω την φιλομάθεια, την ιδιαίτερη δίψα την πνευματική την οποία διαθέτετε και γι' αυτό αναλύσκεται καθημερινά ο επίσκοπός σας σε θεάρεστους πνευματικούς αγώνες για να σας οριμάσει εν Χριστώ και να σας καταθέσει και να σας αναδείξει αδαμάντινα σκεύη και κρυστάλλινα δοχεία της χάριτος του. Σήμερα λοιπόν, αρχή της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, επειδή συνηθίζουμε να μιλάμε για πολλά θέματα αυτής της περίοδου, σχεδόν όλα έχουν αναλυθεί, το θέμα της ταπεινοφροσύνης, της εξομολογήσεως, της ληστείας, της αγάπης, η προσευχή του Αγίου του Εφραίμ του Σύρου, όλα αυτά είναι κοινότυπα, συνηθισμένα θέματα, πολύ ωφέλιμα, αλλά κάθε χρόνο αναφερόμεθα σε αυτά. Γι' αυτό εγώ συνηθίζω να ξεφεύγω από αυτά και να ζωντανεύω Αγίους της παλαιάς εποχής στο σήμερα, στο σύγχρονο εκκλησιαστικό και κοινωνικό γίγνεσθε, να τους παρουσιάζω έτσι με απλό τρόπο, για να ακούσουμε τι έχουν να μας πούν στα σύγχρονα προβλήματα, τα οποία αντιμετωπίζουμε. Και σήμερα προτίμησα να φέρω ανάμεσά μας τον προφήτη Ηλία, τον τόσο αγαπητό και προσφυλή από την Παλαιά Διαθήκη. Τι έχει άραγε να μας πει ο προφήτης Ηλίας στην εποχή μας? Είναι ολοζώντανος προφήτης. Δεν γνώρισε θάνατο. Αναλύθηκε ζωντανός ως εις τον ουρανό. Δεν εξήλθε από την περίγειο σφαίρα. Είναι κάπου, λέει, μέσα στο δικό μας κόσμο. Λέει ο Άγιος Νίδος ο Μυροβλήτης ότι βρίσκεται στον αιθέρα που είναι κατώτερος του ουρανού και ανώτερος του αέρα. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει ότι βρίσκεται στον κήπο της Εδέμου, από όπου έχει κοινωνία με τον ουράνιο κόσμο και περιμένει τις έσχατες μέρες για να ξανακάνει την εμφάνισή του ανάμεσα στους ανθρώπους. Σημασία έχει ότι είναι ολοζώντανος και επίκαιρος. Όχι γιατί πρόκειται να ξανάρθει πάλι στη γη ως πρόδρομος της Δευτέρας Παρουσίας του Χριστού, αλλά γιατί μπορεί να μας μιλήσει για πάρα πολλά σύγχρονα καυτά θέματα τα οποία μας απασχολούν. Ποια είναι αυτά τα ζητήματα στα οποία έχει καθοριστικό λόγο ο προφήτης Ηλίας? Θα σας πω μερικά. Η έλλειψη αγαθών, η οικονομική κρίση, η αύξηση της επιστήμης, η πρόοδος της επιστήμης, η αλματώδης ανάπτυξη της τεχνολογίας, η διαφθορά της κοινωνίας και η αδικία, η διαστροφή και η απομάκρυνση των ανθρώπων από το Θεό, η απομόνωση των χριστιανών και πάρα πολλά. Ο Λόγος του Θεού είναι πάντα επίκαιρος, αγαπητοί, γιατί είναι προϊόν του Αγίου Πνεύματος. Και ό,τι είναι αγιοπνευματικό είναι διαχρονικό. Ισχύει σε όλες τις εποχές. Και οι κατά κυριολεξία άνθρωποι του Θεού και ως εκ τούτου οι κατεξοχήν εργάτες της Εκκλησίας, οι κατεξοχήν εργάτες της κοινωνίας είναι οι προφήτες. Λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης, όπου δεν υπάρχουν προφήτες υπάρχει πνευματική κρίση. Γιατί αυτοί μπορούν να ξεχωρίζουν το κτιστό από το άκτιστο,
τις ενέργειες του Θεού από τις ενέργειες του διαβόλου. Και όπου δεν υπάρχουν προφήτες, αναπτύσσονται αιρέσεις και σοριδών τα άλλα πνευματικά προβλήματα. Προφήτης τι είναι? Συνηθίζουμε να θεωρούμε προφήτη αυτό που βυθίζει το βλέμμα στο μέλλον και διακρίνει τις μελλοντικές ανθρώπινες φυσιογνωμίες και αναγγέλει με ακρίβεια τα γεγονότα που έρχονται. Είναι και αυτό, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Κυρίως προφήτης είναι αυτός που με σύντονη ασκητική μεθοδολογία, με πνευματικά γυμνάσματα, ασκητικά παλέσματα, καθάρισε και εξάγνησε την ψυχή και το νου και εγκαθίδρυσε μέσα στον εσωτερικό του κόσμο τη χάρη του Θεού. Είναι αυτός που έχει ανοιχτό διάβλο επικοινωνίας με τον ουρανό, λαμβάνει ενδιάθετα μηνύματα από τον πομπό του ουρανού μέσα στην καρδιά του και στη συνέχεια με πολλά λόγια διερμηνεύει αυτή την πληροφορία που έλαβε και τη μεταφέρει στους ανθρώπους. Μου έλεγε ένας σύγχρονος μεγάλος Άγιος ασκητής της περιοχής μας, θεούμενος, ότι οι πληροφορίες που δίνει ο Θεός δεν είναι στον εγκέφαλο. Ο διάλογος με τον Θεό αναπτύσσεται μέσα από την καρδιά. Δίνει, λέει ο Θεός, μια στιγμιαία πληροφορία στο πάτο-πάτο της καρδιάς, σαν το κεφάλι μιας καρφίτσας που κάνει έκρηξη. Και πληρεί, γεμίζει τον άνθρωπο από την κεφαλή μέχρι τα πόδια. Και αυτή την πληροφορία, την τόσο συμπεπυκνωμένη και δυνατή, στη συνέχεια ο προφήτης τη μεταφέρει με δικά του λόγια στους ανθρώπους ή μπορεί να την αναλύσει και να γράψει τόμους από βιβλία. Οπότε προφήτης είναι αυτός ο οποίος καθαρίστηκε εσωτερικά και δέχεται μηνύματα από τον ουρανό. Και στη συνέχεια γίνεται απερίτμητος διδάσκαλος, ατρόμητος κήρυκας. Είναι αυτός που δεν φοβάται ούτε τα αμαρτωλά κατεστημένα, ούτε τους ισχυρούς της ημέρας. Αλλά λαλεί απερίφραστα την αλήθεια, και προς τα πάνω και προς τα κάτω, και προς το λαό και προς τους άρχοντες αυτού. Είναι ο δεινός τηρητευτής της αμαρτίας και ο αυθεντικός προβολέας της αληθείας. Ας ανοίξουμε, αγαπητοί μου, το πρώτο κανάλι της θεϊκής τηλεόρασης, στην Παλαιά Διαθήκη. Εκεί στην εκπομπή, στο βιβλίο Τρίτης Βασιλειών, βλέπουμε μια θαυμαστή συνάντηση και ακούμε ένα συναρπαστικό διάλογο. Ποιοι συνομιλούν? Ο μεγάλος του ουρανού με τον επιφανή της γης. Ο Θεός με τον προφήτη Ηλία. Ο Θεός, ο μεγάλος του ουρανού, δεν είναι μονάχα η μοναδική υπερδύναμης, αλλά η μοναδική παντοδυναμία. Την εποχή εκείνη ο επιφανέστερος άνθρωπος της γης δεν ήταν ο βασιλιάς του κράτους, ο Αχαάβ. Ήταν ο ζηλωτής Ηλίας, ο ασκητής προφήτης, ο εξαγιασμένος, ο άνθρωπος του Θεού. Αυτός ήταν ο επιφανέστερος, γιατί μπορούσε να έχει άμεση πρόσβαση στο Θεό. Και ο προφήτης μπορούσε να αποσπάσει την υπόσχεση από τον παντοδύναμο σύμμαχό του για την επίλυση όλων των τρεχόντων κοινωνικών προβλημάτων. Συνήθως οι τρανοί της γης διαθέτουν κάποιο τηλέφωνο που λέγεται κόκκινο τηλέφωνο, το διέθεταν τουλάχιστον παλαιότερα, με το οποίο μπορούν να συνδεθούν μέσω δορυφόρους με όλα τα σημεία της γης. Είχε εγκαταστήσει ο προφήτης Ηλίας μέσα στην καρδιά του μια καρδιακή τηλεφωνία που λέγεται νοερά προσευχή. Και με αυτή είχε ανοιχτή γραμμή με τον ουρανό και συνομιλούσε απευθείας με τον ίδιο το ζώντα Θεό. Όχι συμβολικά, αλλά πραγματικά. Συχνά διαβάζουμε τη φράση στα Ιερά Κείμενα που εξιστορούν τα γεγονότα της εποχής. Και είπε Κύριος προς Ηλιού, αλλά και την φράση «και ανεβόησε Ηλιού προς Κύριο». Δηλαδή κάνανε οι δυο τους πραγματική κουβέντα. Για να κατανοήσουμε τους αγώνες του προφήτη, είναι επιτακτικό να δούμε τις κοινωνικές συνθήκες της εποχής του. Είναι ανάλογες με την πνευματική σύγχυση των ημερών μας. Επικρατούσε και τότε ένας αθέμητος συγκριτισμός, ένα μοσαϊκό αντιλήψεων, ένα κοκτέιλ πνευματικό. Όπως γνωρίζουμε, ο αρχαίος Ισραήλ είναι ο μόνος λαός της αρχαιότητος που διέσωζε την πίστη στον αληθινό Θεό εξ αποκαλύψεως. Εκτός του Ισραήλ, όλοι οι λαοί της αρχαιότητας βρισκόταν στο παγιλό σκοτάδι και στην απόλυτη άγνοια. Μη δε ημών των Ελλήνων εξαιρουμένων. Αντί να αναπτεύουν το κτίστη, λάτρευαν τα κτίσματα. Αντί να προσκυνούν τον Δημιουργό, θεοποιούσαν τα δημιουργήματα. Αντί να δοξολογούν τον αληθινό Θεό, υμνολογούσαν τα είδωλα. Αντί να προσφέρουν θυσία ευάρεστη στον μόνο αληθινό Θεό,
θυσίαζαν σε αγάλματα, πέτρινα ομοιώματα ψεύτικων θεών, μέσα στα οποία κατοικούσαν δαίμονες. Και οι δαίμονες απαιτούσαν πολλές φορές και ανθρωποθυσίες. Σε τέτοιο σημείο διαστροφής είχε φτάσει η αρχαιότητα, και γι' αυτό, όπως λέει ο Σαντοβριάν, αν καθυστερούσε να έρθει λίγο ακόμα ο Χριστός στη γη, δεν θα έβρισκε τίποτε άλλο παρά μονάχα το πτώμα της κοινωνίας. Αλλά και ο αρχαίος Ισραήλ δεν διέσωζε πάντα την πίστη στον αληθινό Θεό. Όπως συμβαίνει πολλές φορές στα ανδρόγυνα, το σατανικό φαινόμενο της συζυγικής απάτης της μοιχείας, ένα από τα θανασιμότερα αμαρτήματα που διαπράττουν οι άνθρωποι, ιδιαίτερα στην εποχή μας, έτσι και εκείνη την εποχή ο Ισραηλιτικός λαός διέπραξε πολλές φορές το πνευματικό αμάρτημα της πνευματικής μοιχείας και πορνείας. Δηλαδή, αποστατούσε από την αληθινή πίστη και έσμιγε, ερωτοτροπούσε με ξένους ανύπαρκτους θεούς. Και για αυτή την θανάσιμη εκτροπή, κυρίως υπεύθυνοι ήταν οι μεγάλοι ηγέτες, οι βασιλείς. Αυτοί, μεθυσμένοι από το κρασί της εξουσίας, λησμονούσαν και θαυμαστή διάσωση του Ισραήλ από τον αληθινό Θεό, ερωτοτροπούσαν με ξένες θεότητες και αποστατούσαν από την πίστη της θεογνωσίας, την αληθινή πίστη. Ανάμεσα στους αποστάτες βασιλείς του Ισραήλ, εξέχουσα θέση διακατέχει ο Αχαάβ. Αυτός έλαβε για σύζυγό του μια διεφθαρμένη γυναίκα, τη Σιροφίνισσα Ιεζάβελ, η οποία ήταν κόρη ειδωλολάτρη βασιλιά. Και όπως συμβαίνει με όλες τις διαστραμμένες γυναίκες, η Ιεζάβελ επέβαλε τις συνήθειές της στον Αχαάβ, επέβαλε και τους θεούς της. Η επιμιξία ανάμεσα στον Ισραηλίτη βασιλιά και την ειδωλολάτρησα βασίλισσα έφερε επιμιξία ανάμεσα στην αληθινή πίστη του Ιακωβέ, στην πίστη την αποκεκαλυμμένη στον Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, και στην ψεύτικη πίστη του Βαάλ, του δίθεν Θεού της φύσεως. Ο Αχαάβ, για να μην χαλάσει χαρτίρι στη σύζυγό του, κήρυξε σε διωγμό, απεινή διωγμό την αληθινή πίστη, γκρέμισε βωμούς και θυσιαστήρια, σκότωσε τους προφήτες και οικοδόμησε ένα τεράστιο άλσος βωμούς και θυσιαστήρια προς τιμήν του Βαάλ. Ιερείς του Βαάλ, ιερείς της Εσχήνης, όχι μόνο είχαν το ελεύθερο να ανατρέπουν τον ανύπαρκτο Θεό τους, αλλά να οδηγούν το λαό και σε οργιαστικές πράξεις προς τιμήν τάχα του Θεού, του ψευτοθεού εκείνου. Ποιος να τολμήσει να αντισταθεί σε αυτή τη βρωμερή επιμιξία, την επίσημη επιβαλλόμενη αποστασία, σε αυτόν τον αθέμητο συγκριτισμό? Όλοι οι περισσότεροι έσκυψαν το κεφάλι. Αλλά ποιος να τολμήσει να αντισταθεί? Ποιος άλλος? Μόνο ο άνθρωπος του Θεού. Πάντα θα υπάρχει ο ένας που όταν οι άλλοι θα κλείνουν βολικά το κεφάλι, αυτός θα στέκει όρθιος, θα λαλεί με θάρρος και θα ελέγχει το κακό. Και την εποχή εκείνη ο ένας ήταν ο Ηλίας, ο θεσπίτης. Μια μονομαχία βλέπουμε στα κείμενα της εποχής. Τη μονομαχία ανάμεσα στον προφήτη Ηλία και στον βασιλιά Αχαάβ. Νόμιζε ο ανόητος εκείνος βασιλιάς ότι θα μπορούσε να καταβάλει τον άνθρωπο του Θεού. Διέθετε εξουσία, όπλα, στρατό, ανθρώπινη δύναμη, εκατοντάδες ιερείς των ειδόλων, χιλιάδες απλοκότακες. Τίποτα από αυτά δεν διέθετε ο προφήτης Ηλίας. Είχε όμως μαζί του ένα παντοδύναμο όπλο, την ακράδαντη πίστη στο Θεό της Αποκαλύψεως. Και με αυτό το όπλο έδωκε τη μάχη. Και τελικά όχι μόνο νίκησε θριαμβευτικά, αλλά υποχρέωσε τον Αχαάβ, κατησχημένο και ντροπιασμένο, να γονατίσει και να ομολογήσει αληθώς Κύριος ο Θεός Ισραήλ, αυτός ο Θεός. Πολλά σημεία έκανε ο προφήτης Ηλίας, δεν επαρκεί ο χρόνος, δεν είναι το θέμα μου αυτό. Θα σας πω μόνο ένα, ότι έκλεισε τους ουρανούς για 3,5 χρόνια. Όλα ωραία ήταν για τον Αχαάβ, μεγαλεπίπονα τα σχέδιά του. Αλλά έκανε λογαριασμό χωρίς τον ξενοδόχο. Και στην προκειμένη περίπτωση ξενοδόχος είναι ο επουράνιος Θεός. Και ο Θεός, ύστερα από προσευχή φλογερή και δυνατή του φίλου του Ηλία, κάνει το παιδαγωγικό του θαύμα. Ο Θεός δεν κάνει μόνο ευεργετικά θαύματα, κάνει και παιδαγωγικά θαύματα. Κλείνει τον ουρανό, τον κλειδώνει για 3,5 χρόνια. Οι άνθρωποι της εποχής μας, ανάμεσα στα άλλα, αντιμετωπίζουν και το λεγόμενο ενεργειακό πρόβλημα.
Δηλαδή αντιμετωπίζουν το ζήτημα της προμήθειας του πετρελαίου που θεωρείται πρώτη ύλη για την ενέργεια. Έχουν μάλιστα και το φόβο μήπως κάποια στιγμή εξαντληθούν οι πετρελαιοπηγές και αδρανοποιηθούν όλοι οι μηχανισμοί που διευκολύνουν τη ζωή του ανθρώπου πάνω στη γη. Όμως, σπουδαιότερη πρώτη ύλη από το πετρέλαιο είναι το νερό. Για φανταστείτε ένα χρόνο να κλειδωθεί ο ουρανός, να μην πέσει σταγόνα βροχή στη γη. Τι θα γίνει? Θα αδειάσουν τα λαγούμια της γης. Θα ξεραθεί ο υπόγειος υδροφορέας. Θα ερημώσει η γη. Πείνα θα θερήσει τους ανθρώπους. Όλεθρος και καταστροφή θα βασιλεύσουν παντού. Πόσα πληρώνουμε για προμήθεια πετρελαίου? Ασφαλώς τα ξέρετε. Εκατομμύρια ποσά. Πόσα δίνουμε στο Θεό για το νεράκι που αφιδόλευτα μας στέλνει? Ούτε €1. Μάλιστα πολλοί από εμάς τον πληρώνουμε με πολλή βλασφημία και με πολλή ευχαριστία. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, το πρώτο που θέλω να επισημάνω είναι να μάθουμε να ευχαριστούμε τον Θεό για τα αγαθά της φύσης. Εκείνη την εποχή, λόγω της βλασφημίας και της αποστασίας των ανθρώπων, έκλεισε ο ουρανός για 3,5 χρόνια. Ηλίας ειν άνθρωπος ομοιοπαθής ειν, λέει ο αδελφόθεος Ιάκωβος. Και προσευχή προσήφξαν το μη βρέξε, και ούκ έβρεξαν επί της γης, ένι αυτούς 3 και μήνας 6. Τώρα, τι έχει να μας πει για το παράγωγο αυτής της ανομβρίας? Το μεγαλύτερο πρόβλημα που ήρθε σαν άμεση συνέπεια από την ανομβρία ήταν το πρόβλημα της διατροφής και της πείνας. Υφίσταται αυτό το πρόβλημα στην εποχή μας. Εκατομμύρια άνθρωποι υποσιτίζονται. Λαοί ολόκληροι υποφέρουν από την πείνα. Η λεγόμενη καταναλωτική κοινωνία, ανάμεσα σε αυτούς και εμείς, κινδυνεύουν από το φάσμα της λιμοκτονίας και της ανέχειας. Έζησε τέτοιο πρόβλημα ο προφήτης Ηλίας. Η ανομβρία έφερε δυστυχία στον τόπο. Πείνασε ο αποστάτης λαός που είχε ξεφύγει από την πίστη του αληθινού Θεού. Και ο προφήτης βρέθηκε απομονωμένος σε ένα χήμαρο, το χήμαρο Κοράθ. Πείνασε? Δεν πείνασε. Ποιος τον έτρεπε? Ένα κοράκι. Τι θαυμαστό, αγαπητοί μου. Τα κοράκια τα οποία είναι σύμβολα λεμαργίας και αρπακτικότητος, εδώ γίνονται όργανα ελεημοσύνης και σπλαχνικότητας. Και τη σκόραξη εντελούμε του διατρέφυνση. Αφού έμεινες, λέει, πιστός σε μένα, θα δώσω εντολή στα κοράκια να σε τρέφουν. Τα κοράκια, ξέρετε, είναι τα πιο άσπλαχνα πουλιά. Όταν εποάσουν, όταν εκολαφθούν τα νεογνά τους, τα εγκαταλείπουν. Δεν τα ταΐζουν. Και εκείνα τα καημένα ανοίγουν το στόμα τους και κρόζουν σπαρακτικά και βγαίνει μια κακοσμία από το στόμα τους και ελκύουν τα κουνούπια και τα άλλα έντομα και τα τρέφει η πρόνοια του Θεού. Και εδώ βλέπουμε τον κόρακα που δεν τρέφει τα παιδιά του, τα νεογνά του, να τρέφει τον προφήτη του Θεού. Τι θαυμαστό, αγαπητοί μου. Οι κόρακες έφεραν αυτό κρέας άρτους το πρωί και κρέα το δίνεις. Τα κοράκια υποτάσσονται στο Θεό. Εμείς οι άνθρωποι σηκώνουμε παδιέρα επαναστάσεως απέναντί του. Τσιμπάμε πολλές φορές με τον άγχος του εγωισμού μας και αυτό το φόρο του ουρανού. Τα γριοπούλια μετέδωσαν τροφή στον πεινασμένο τον προφήτη. Και οι άνθρωποι πολλές φορές, άρπαγες και εκμεταλλευτές, εμφυλακώνουν στις τσέπες τους χρυσό και άργυρο και αφήνουν τον υπόλοιπο λαό μέσα στον υποσιτισμό και τη στέρηση. Ξέρετε, τα αγαθά της γης φτάνουν να τραφεί ολόκληρη η οικουμένη και περισσεύουν, αρκεί να γίνει ισομερής κατανομή των αγαθών. Αλλά όμως τα μεγάλα αρπακτικά όρνεα της πολιτικής και του πλούτου κάνουν αφέμαξη των οικονομικών αποθεμάτων της γης και πλουτίζουν εις βάρος του εξαθλιωμένου λαού. Συμβαίνει αυτό. Γι' αυτό είναι μια πτυχή της οικονομικής κρίσης. Αλλά ο Θεός μας λέει ότι αν μείνουμε πιστοί, εδραίοι και αμετακίνητοι στην αποκεκαλυμμένη πίστη, στον τρόπο ζωής των Αγίων, δεν θα πεινάσουμε. Θα στέλνει κοράκια να μας τρέφουν. Γι' αυτό μη φοβάστε τα μελούμενα, αλλά γαντζωθείτε από την πρόνοια του Θεού. Και κάτι άλλο έχει να μας πει ο προφήτης Ηλίας σχετικά με το πρόβλημα της διατροφής και της πείνας. Δεν τράφηκε μόνο ο ήλιος, αλλά έτρεψε κι άλλους. Δεν αρκεί να εξοικονομείς τα αναγκαία υλικά αγαθά για τον εαυτό σου. Δίπλα σου υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι. Οφείλεις και για αυτούς να ενδιαφέρεσαι.
Έφυγε από το χήμαρο Κοράθ κάποτε ο προφήτης Ηλίας. Λόγω της αναμβρίας στέρεψε το ποτάμι και δεν είχε να πίνει νερό. Γι' αυτό παίρνει εντολή από το Θεό και πορεύεται βορειότερα του Ισραήλ στα Σαρεπτά της Σιδωνίας. Εκεί χείρα τη γυναίκα μένει με το μονάκριβο παιδί της. Ζουν μέσα στη φτώχεια και στη στέρηση και στην οδύνη. Μια κούφτα λέει, έχει όλο και όλο το σπιτικό της και λίγες κουταλιές λάμπη. Την είδε ο προφήτης Ηλίας να μαζεύει ξύλα για να κάνει την τελευταία λαδόπιτα και να φάει αυτή και τα παιδιά της και να πεθάνουν. Και της είπε, αν μου δώσεις ελεημοσύνη και με φιλοξενήσεις στο σπίτι σου, δεν θα λείψουν ποτέ τα αγαθά τα οποία σου έχει εξοικονομήσει μέχρι τώρα η πρόνοια του Θεού. Και η χείρα δεν πείνασε, ούτε αυτή ούτε το σπιτικό της. Για πολύ καιρό δεν αισθάνθηκε την εμπιστέρηση. Ποιος την έτρεπε? Ο προφήτης Ηλίας. Μα θα μου πείτε, αυτός ο ασκητής προφήτης δεν είχε ούτε οικονομικές υπηρεσίες, ούτε αποθήκες τροφίμων, ούτε υπηρεσίες επισιτισμού. Ναι, αλλά διέθετε το κλειδί που ανοίγει την πλουσιότερη αποθήκη του κόσμου. Γνώριζε να θέτει σε ενέργεια ένα μηχανισμό ανεξάντλητης παραγωγής τροφίμων. Ποια είναι η πλουσιότερη αποθήκη του κόσμου? Την έχουμε λησμονήσει, γι' αυτό υποφέρουμε και πνευματικά και υλικά. Γι' αυτό αγωνιούμε και ζούμε στο άγχος και την ανασφάλεια της αύριο. Η ανεξάντλητη αυτή αποθήκη είναι η πρόνοια του Θεού. Ανοίξαν όσο την χείρα τα σύμπαντα πιστήσονται Χριστότητος. Και το κλειδί που ανοίγει διάπλατα αυτή την ανεξάντλητη αποθήκη είναι η δυνατή και φλογερή προσευχή. Ο Ηλίας γνώριζε καλά να χρησιμοποιεί αυτό το κλειδί που ανοίγει διάπλατα την αποθήκη της ευλογίας του Θεού. Με το κλειδί της προσευχής άνοιγε και έκλεινε τον ουρανό. Με το κλειδί της προσευχής άνοιξε και την πλούσια και ανεξάντλητη αυτή αποθήκη της θεϊκής εσπλαγνίας και δεν στέρεψε το δοχείο με το λάδι στο σπίτι της χήρας. Και η ιδρύα του αλεύρου ούτε κλείψει και ο καψάσκης του ελαίου ούτε λατωνίσει. Αδαπάνητα και ο καψάσκης και η ιδρύα. Απίστευτο φαίνεται σε εμάς, τους σημερινούς ανθρώπους, γιατί έχουμε μάθει όλα να τα υπολογίζουμε, να τα μετρούμε με το πύχη της λογικής και με το κομπιούτερ του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Θαυμαστό όμως είναι το γεγονός για τους ανθρώπους της πίστεως, που έχουν μάθει σε κάθε εποχή να ζουν μέσα στη χάρη της παρουσίας του Θεού και να βιώνουν το θαύμα της ευλογίας του Θεού. Και η ελεημοσύνη που έδωσε η χείρα στον προφήτη έθρεψε και την ίδια. Η ελεημοσύνη δεν τρέφει μόνο, αλλά και τρέφεται. Το πήρε στο σπίτι της η χείρα γυναίκα και ήρθε η ευλογία του Θεού μέσα σε αυτό το σπιτικό. Η ελεημοσύνη δεν τρέφει μόνο, αλλά και τρέφεται. Ένα δίνεις, 10 παίρνεις. Ελεημοσύνη στους ανθρώπους, ευλογία από το Θεό. Να η λύση του οικονομικού προβλήματος για τους ανθρώπους του Θεού. Το πρώτο σκέλος που μας λέει ο προφήτης είναι μη φοβόμαστε πείνα αν έχουμε πίστη. Θα μαλάσουμε με το νεράκι λίγο ακόμα και θα το σταυρώνουμε και θα γίνεται κουλούρι να το τρώμε. Θα μας στέλνει με κοράκια τροφή. Είναι θέμα του Θεού αυτό. Αν μείνουμε εδραίοι και αμετακίνητοι στην πίστη. Εάν μείνουμε ενσυνείδητα μέλη της Εκκλησίας. Και για να έχουμε διαρκώς θεαματική αδαπάνη και την ευλογία, ό,τι έχουμε να το μοιραζόμαστε με άλλους. Να μην δίνουμε μόνο από το πλεόνασμα, αυτό δεν είναι ελεημοσύνη. Να μοιραζόμαστε το λίγο, το ειστέρημα. Όπως η χείρα είχε μια κούφτα αλεύρι και λίγες κουταλιές λάδι. Και επειδή το μοιράστηκε με ένα ξένο, δεν έλειψαν ποτέ τα αναγκαία αγαθά από το σπίτι της. Έζησε και αυτή και τα παιδιά της, ευλογήθηκε ολόκληρο το σπιτικό της. Ένα άλλο θέμα, το θέμα της δικαιοσύνης. Υφίσταται πρόβλημα, υπάρχει αδικία. Πάντοτε οι μικροί και άσημοι θα στιγνάζουν κάτω από το πέλμα των μεγάλων και ισχυρών. Αυτό άραγε συμβαίνει μόνο στην εποχή μας, όχι, σε όλες τις εποχές και στην εποχή του προφήτη Ηλία. Σας είπα προηγουμένως ότι υπήρχε τότε ο άδικος και άπιστος βασιλιάς Αχάβ, ο οποίος είχε λάβει σαν σύζυγό του μια γυναίκα διεφθαρμένη και μοχθηρή, υπερφύαλη και κακή, τη Συροφήνισσα Ιεζάβελ. Η Ιεζάβελ ήταν άνθρωπος ακόρεστος στα υλικά αγαθά.
Είχε το φοβερό πάθος της πλεονεξίας. Με όσα κι αν είχε δεν ήταν ευχαριστημένη. Κι ό,τι κι αν διέφθετε το βασιλικό της σταυροφυλάκιο της έβαζε ο εγισμό διάβολος ότι δεν την έφτανε. Έτσι δεν επαρκούσαν τα πολλά κτήματα και αμπέλια που διέθετε ο βασιλικός οίκος, αλλά μια φορά σε ένα περίπατό της είδε ένα ταλέπορο Ισραηλίτη φτωχό γεωργό, τον Αβουθέ, να καλλιεργεί το αμπελάκι του. Το είδε και το απόφασε. Του το ζήτησε αμέσως. Απαιτώ να μου δώσεις το χωράφι σου, το αμπέλι σου. Δεν μπορώ να σου το δώσω. Ο Μωσαϊκός νόμος λέει ότι η περιουσία των Ισραηλιτών πρέπει να διαβεβάζεται στα παιδιά τους. Απαγορεύει ο Μωυσής να τη δώσουμε κάπου αλλού. Αν δεν μου τη δώσεις θα σε σκοτώσω. Σκότωσέ με. Διέταξε την τον ειδωβόλησα. Γέμισε με άδικο αίμα το χώμα της γης. Που να τολμήσει ο λαός να μιλήσει. Έβλεπε ο πολλής κόσμος την πρωτοφανή αδικία, αλλά έτρεμε σαν το ψάρι μπροστά στη βασιλική εξουσία. Υπήρχε όμως και ο προφήτης Ηλίας. Και εκεί στο Καρμίλιον όρος όπου ασκήτευε, τον πληροφόρησε ο Θεός, ο οποίος Θεός όλα μπορεί να τα ανεχθεί, αλλά την αδικία με τίποτα δεν μπορεί να την υπομείνει. Και ο Ηλίας παίρνει το ραβδί του, κατηφορίζει στην πόλη και έρχεται να συναντήσει τον βασιλιά. Ευθυτενής και θαραλέος στέκεται απέναντι του. Δεν τον γλύφει, δεν έρπει και δεν εκλιπαρεί, όπως κάνουν οι άνθρωποι τα κάθε λογής ανθρωπάριες τους κάθε μορφής εξουσίας, μπροστά στους φορείς της κάθε μορφής εξουσίας. Αντίθετα, ανοίγει το στόμα του, ελέγχει το κακό, ομιλεί με θάρρος και του λέει, βασιλιά, είσαι άδικος, είσαι άρπαγας, είσαι εκμεταλλευτής, είσαι φωνιάς. Και στη συνέχεια μεταφέρει την απόφαση του Θεού για δίκαιη τιμωρία. Όπως το αίμα του Ναβουθέ χύθηκε άδικα και έβαψε το χώμα της γης, έτσι μετά από λίγο καιρό σκυλιά και γουρούνια θα γλύψουν το δικό σου το αίμα. Και στη συνέχεια στρέφεται στη βασίλισσα. Και σένα της λέει, εσένα μανιασμένα άλογα θα σε πατήσουν, θα σε λιανίσουν και σκυλιά θα καταφάγουν τις άρχες σου. Δεν πέρασε πολύς καιρός και εξτράτευσε εναντίον ενός αντιπάλου λαού που είχε επιτεθεί κατά του Ισραηλιτικού λαού ο Αχάβ. Ένα βέλος πολεμικό τον διέτρισε, τον πλήγωσε θανάσιμο. Τον πήγαν οι μηχανοί σφαδάζοντας από τους πόνους σε μια πηγή όπου λέει λόζονταν οι πόρνες για να καθαρίσουν και να επιμεληθούν το τραύμα του. Αλλά το αίμα έτρεχε τόσο πολύ ακατάσχετο που σφαδάζοντας και γονγίζοντας σε ψύχησε αβοήθητος εκεί. Και πήγαν μετά τα γουρούνια και τα σκυλιά και μουσούνιζαν, έγλυφαν μέσα στα πειμένα αίματα του βασιλιά Αχάβ, όπως ακριβώς το είχε προφητεύσει ο προφήτης Ηλίας. Ήρθε η εποχή να ξεκληρίσει η οικογένειά του. Οι διάδοχοι της εξουσίας του μπήκαν μέσα στο παλάτι ορμητικά. Άρπαξαν τη βασίλισσα, την έδεσαν πιστάγκωνα και από ένα παράθυρο του παλατιού την πέταξαν κάτω στην αυλή. Μανιασμένα άλογα πέρασαν, την πάτησαν, την λιάνισαν και μετά οι σαλέα σκυλιά πήγαν και ξέστησαν τις άγκες της. Και μετά από λίγο λένε αυτοί που πήγαν μέσα στο παλάτι, για πάμε κάτω να δούμε τι απέγινε αυτή. Και όταν πήγαν, δεν είδαν μόνο γδαρμένα κόκαλα να υπερέχουν πάνω από το έδαφος της γης. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μην αδικείς, μη πείτε τι αυτά ή να μην πάθετε τι αυτά. Ο πνευματικός νόμος είναι αδύρυτος όταν παραβιάζεται, εκδικείται. Ό,τι κάνουμε, αν δεν μετανοήσουμε, θα το βρούμε μπροστά μας. Μην αδικείτε ούτε υλικά ούτε πνευματικά, είναι από τα μεγαλύτερα αμαρτήματα αυτά. Γι' αυτό χρειάζεται έλεγχος και καυτηριασμός σε κάθε μορφής αδικία. Έρχομαι τώρα σε ένα άλλο θέμα και τελειώνω. Η μεγαλύτερη αδικία που γίνεται στις ημέρες μας είναι η αδικία εις βάρος της αληθείας, εις βάρος της πίστεως και εις βάρος της αρετής. Τις οικονομικές αδικίες τις βλέπουμε, τις αισθανόμεθα. Αν κάποιος μας στερήσει το χρηματικό μας μισθό ή καταπατήσει τα ειδικά μας δικαιώματα, εξαγριωνόμεθα, επαναστατούμε. Τις πνευματικές αδικίες δεν τις νιώθουμε. Δεν βλέπουμε ότι μας κλέπτουν την πίστη, μας κλέπτουν και την ανθρωπιά. Αδιαφορούμε για την πνευματική αδικία και ζημιά που μας γίνεται.
Τέτοια αδικία γινόταν και στην εποχή του προφήτη Ηλία. Το ένας υπήρχε διπλή όψη στην αδικία την πνευματική. Το ένα σκέλος ήταν η αποστασία από τον Θεό. Είχαν εγκαταλείψει τον αληθινό Θεό και λάτρευαν τα είδωλα. Θυσίαζαν στα Βααλή για αποστασία. Και το άλλο σκέλος της πνευματικής αδικίας ήταν το παράγωγο της αποστασίας, η πρακτική προέκταση της αποστασίας, που ήταν η διαφθορά, η διαστροφή. Όταν μολυνθεί η πίστη, μολύνεται και η ζωή. Δόγμα και ήθος πάνε μαζί. Έτσι λένε οι πατέρες της Εκκλησίας. Όταν αλλάξει η πίστη, αυτόματα αλλάζει και ο τρόπος ζωής. Το ένα προσδιορίζει και διαμορφώνει το άλλο. Άλλαξε η πίστη, πήγαν στην ιδωλολατρία. Άλλαξε και ο τρόπος ζωής. Εγκατέλειψαν τη φυσιολογική και ενάρακη ζωή και είχαν πουτυχθεί οι περισσότεροι μέσα στη βρωμερή λάσπη της παραφύσιν διαστροφής. Διπλή λυγεία, και δογματική και πρακτική. Και ο Ηλίας δεν σιώπησε, ήλεγξε και εδώ κατά πρόσωπον τους πάντες, από το βασιλιά μέχρι τον τελευταίο. Έως πότε χωλανείτε πανθωτέρες τες ειρηνίες, έως πότε θα κουτσένετε και από τα δύο πόδια και στο δόγμα και στο ήθος και στην πίστη και στον τρόπο ζωής. Ένας ο Ηλίας, εκατοντάδες οι αντίπαλοι του ιερείς των ειδόλων, κι όμως φλογερά τους αντιμετώπισε και στο τέλος τους εξόντωσε. Γέμισε και η κοινωνία μας σήμερα είδωλα, αγαπητοί μου. Είναι τα είδωλα που κατά ανάγκη έστησαν και λατρεύουν οι άνθρωποι που θεοποίησαν την ύλη και τη σάρκα και αποστάτησαν πρακτικά από τον αληθινό Θεό. Ο λαός ούτως τες χείλες συμμετιμά. Η δε καρδία αυτού πόρο απέχει απ' εμού. Πλάνη και διαστροφή παντού. Παραποιείται η αλήθεια. Διαστρεβλώνεται η πραγματικότητα. Μπερδεύουμε απλά πράγματα. Βλασφημείται ο Θεός. Πολεμείται η Εκκλησία. Παραγωνίζονται παραδοσιακές αξίες. Νομοθετείται η έκκληση των ηθών. Αγκολασία και διαστροφή είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα των ημερών μας. Θέλουμε να εξαλείψουμε την Κυριακή. Να βγάλουμε τα θρησκευτικά από τα σχολεία, ενωθεί και ο Σταυρός στη σημαία μας. Νομιμοποιούνται παραφύσιν πάθη με κυβερνητική βούλα και θέλουμε να τα επιβάλλουμε στη ζωή των ανθρώπων. Πάθη τα οποία έκαψε ο Θεός με πύρ και θείο στα Σόδομα και στα Γόμορα, τώρα το θεωρούμε πολιτισμό, πρόοδο, επιτυχία. Οι καιροί άλλαξαν, λέει. Οι φραγμοί έπεσαν, τα ταγκού ξεπεράστηκαν. Φρένο δεν υπάρχει στις επιθυμίες του ανθρώπου. Λες και ο άνθρωπος δεν είναι και κελευσμένος Θεός, ζωοθεούμενο, που έχει μέσα του την υποστατική αρχή, τους βασιλικούς χαρακτήρες, είναι κατ' εικόνα Θεού και πρέπει ασκητικά να τους καλλιεργήσει να πάει στο καθομοίωση και εμείς θα τους εγκαταλείψουμε τους βασιλικούς χαρακτήρες, θα υποδουλωθούμε στα πάθη και θα πάμε στο αποκτήνωση. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, φόβος και τρόμος, μήπως και πάλι ήρθε ή και έρχεται, λόγω της πολλής αμαρτίας, η παιδαγωγική επέμβαση του Θεού. Και ο κίνδυνος τελευταία και ο κίνδυνος για μας τους πιστούς είναι η απόγνωση. Είμαστε μόνοι. Έμεινα μόνος μου. Πολλές φορές το σκεφτόμαστε αυτό. Να ο πειρασμός των πιστών, το πρόβλημα της ολιγότητος. Αυτό τον πειρασμό τον αντιμετώπισε και ο Θεσπέσιος προφήτης της Παλαιάς Διαθήκης. Κάποτε κυνηγημένος που έφτασε ως όρους Κορίνθου, κάθισε σε ένα δέντρο και τον ρώτησε ο Θεός, τι γυρεύεις εδώ? Και παραπονέθηκε ο προφήτης. Απολένει με μονότατος, είμαι μόνος μου, Κύριε. Τη διαθήκη σου, τα παιδιά σου την εγκατέλειψαν. Τα θυσιαστήριά σου τα κατέσκαψαν, τους βωμούς σου τους γκρέμισαν, τους προφήτες σου τους σκότωσαν. Και εγώ έμεινα μόνος μου και με κυνηγούν. Θέλουν και εμένα να με θανατώσουν. Και πήρε την απάντηση από τον Θεό. Τι είπες, λέει, μόνος σου? Λάθος κάνεις. Νομίζεις ότι είσαι μόνος σου. Υπάρχει το λίμα, το ιερό λίμα. 7.000 άντρες, οι οποίοι δεν έκλειναν τον αυχέναν, δεν εκάμφθη το φρόνημά τους, δεν αλωτριώθηκαν από την πίστη της ειδωλολατρίας, δεν έκλειναν γόνοι να προσκυνήσουν το Βάαλ. 7.000 άντρες είναι μαζί με σένα.
Οπότε και σήμερα μην νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να φαίνονται αμαρτωλοί, αλλά ψάχνουν το Θεό και ίσως μέσα στην καρδιά τους να είναι πιο δίκαιοι από πολλούς από εμάς. Υπάρχουν ψυχές που ο Θεός τις διασώζει και τις διαφυλάττει και τις ενδυναμώνει. Υπάρχουν άνθρωποι που εμείς δεν τους γνωρίζουμε, που ειδικά μέσα από την γονιμότητα της κρίσης προσανατολίζονται προς τον Θεό. Τον πιστεύουν, τον αναζητούν, τιμούν τους παλαιούς και νέους προφήτες. Μπορεί να αμαρτάνουν ανθρώπινα, αλλά μετανοούν ορθόδοξα και γι' αυτό ελκύονται στα ύψη της αγιότητος. Δεν θέλω να σας πω τίποτα άλλο για να σας κουράσω, γιατί εμάκρυνε το λόγο. Θέλω να περατώσω μόνο με το εγκόμιο, το οποίο έπλεξε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος στον προφήτη Ηλία. Τον ονομάζει επίγειον άγγελον και ουράνιον άνθρωπο. Ο τρίπηξης άνθρωπος, λέει, και τα ουράνια ενιορκών, του οποίου η γλώσσα θησαυρός εγένετο των υδάτων και κλείσει των ουρανών. Ο πένης και πλούσιος, ο ιδιώτης και φιλόσοφος. Πένης μεν ότι ουδέν εκέκτητο, πλούσιος δε ότι τα νεύη του ιετού εν τη γλώσση κατήχε. Τι μας λέει σήμερα ο προφήτης Ηλίας? Όλα όσα σας είπα, σε επίκαιρα προβλήματα τα οποία μας καίνουν και πρέπει να ζωντανέψουμε τους Αγίους μας για να μας δώσουν πρακτικές και επαγωγικές λύσεις. Αλλά μας λέει κυρίως, παιδιά μου, πνευματική σύγχυση υπάρχει και στις μέρες μας. Συγκριτισμός, ανακάπτεμα, κοκτέιλ πνευματικό. Δεν μπορείτε να είστε ορθόδοξοι, αληθινοί χριστιανοί και ταυτόχρονα να συμπλέετε με αντίχριστες θρησκείες και ψεύτικες ιδεολογίες. Δεν μπορούμε να ανακατεύουμε το αληθινό πιστεύω της Εκκλησίας με προλήψεις και δεσιδαιμονίες, με ματόχατρα και πέταλα, με ονειρομαντίες και ορνεοσκοπίες, με ποδαρικά και οτιδήποτε άλλο σατανικής εμπνεύσεως πράγματα. Όπως το νερό που πίνουμε δεν επιδέχεται ανακάτεμα με λάσπη, όπως το φάρμακο που παίρνουμε για να θεραπεύσουμε το σώμα μας δεν επιδέχεται επιμιξία με δηλητήριο, έτσι η ορθόδοξη πίστη, το κρυστάλλινο νερό της Θείας Αποκαλύψεως, δεν επιδέχεται μίξεις, προσμίξεις και ανακατέματα με οτιδήποτε προέρχεται από το χώρο τον εγκεφαλικό που τον καρδιακρατεί και τον διαφεντεύει η ενέργεια του διαβόλου. Η πίστη μας είναι προϊόν καρδιακής αναγέννησης και ουράνιας αποκάλυψης. Ό,τι κατεβάσει κούτρα του ανθρώπου σε επίπεδο πνευματικό είναι αποκείμενο σειρής φαντασίας, είναι τεχνούργημα του αποστάτη και ανθρωποκτόνου δαίμονα. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, να μείνουμε πιστοί στην Επαγγελία του Θεού και εκείνος είναι πιστός στις Επαγγελίες του. Δεν θα μας εγκαταλείψει, όπως είπε ο Σεβασμιότατος. Νηστεύσομεν σωματικός, νηστεύσομεν και πνευματικός. Να βρούμε έναν πνευματικό να ξεγυμνώσουμε την ψυχή μας. Ό,τι πούμε, όσο βαρύ και να είναι, όταν ταπεινωθούμε, πέπαυτε. Διαγράφεται μέσα από τον εσωτερικό μας κόσμο. Η χάρις του Θεού επενεργεί και μας αυταρτοποιεί, μας αναγεννά. Γι' αυτό λέει, δεν σε απαιτώ ή το εξομολογήσε την αμαρτία. Δεν σε δικάζω, λέει. Δεν είμαι εγώ δικαστής, είμαι πατέρας. Ο πατέρας δεν πληγώνει, αγκαλιάζει. Οι άνθρωποι της πιστούν, διακομπεύουν, αρνούνται τη μετάνοια των άλλων. Ο πατέρας δεν πληγώνει, αλλά αγκαλιάζει. Και όταν εμείς πάμε με μετάνοια και επίγνωση να εξομολογηθούμε, τότε επενεργεί το Άγιο Πνεύμα και μας κάνει καινούριους ανθρώπους. Μετάνοια, εκκλησιασμό, εξομολόγηση, άγιο συγχώρηση, ελεημοσύνη και αγάπη στους ανθρώπους. Προπαντός μην αδικούμε να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού και μη φοβάστε ό,τι κι αν συμβεί στο μέλλον. Ο Κύριος είπε, μη μεριμνάτε για την αύριο. Η γάρα αύριο μεριμνήσει τα εύθης, αρκετόν τη μέρα η κακή αυτής. Όποιος φοβάται την αμαρτία δεν φοβάται τίποτα. Όποιος δεν φοβάται την αμαρτία φοβάται και τη σκιά του. Η επένδυση στο προνοιακό σύστημα του Θεού είναι ο καλύτερος τρόπος να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες του μέλλοντος. Αυτό μας λέει ο ζηλωτής και πυρφόρος προφήτης Ηλίας. Να έχουμε όλοι τις πρεσβείες και την ευχή. Αμήν.